Ένας φίλος ήρθα απόψε απ' τα παλιά, φορτωμένος με χιλιάδες αναμνήσεις. Είχε γκρίζα τα σγουρά του τα μαλλιά και μου είπε πως απόψε θα γυρίσεις. Ένας φίλος ήρθα απόψε απ' τα παλιά, φορτωμένος με χιλιάδες αναμνήσεις. Είχε γκρίζα τα σγουρά του τα μαλλιά και μου είπε πως απόψε θα γυρίσει. Στην πατρίδα του Μηνία, το λόφο του Φρίξου και της Έλης, πλάι στις πηγές των Χαρίτων, μέσα στις ομορφιές της Κοπαΐδας, κάπου στον Ορχομενό, στα μέσα της δεκαετίας του 30, συναντήθηκαν ο Σεραφείμ Παπαπαναγιώτου, του Δημητρίου και της Ασημίνας από τη Σκρυπού και η Ιωάννα Γκικοπούλου, του Βασιλείου και της Γαρέφος από το Ρωμαϊκό. Δυο νέα παιδιά, γεμάτα όνειρα, δύναμη και όρεξη για ζωή. Στα 24 του εκείνος, γεννημένος στις 12 Απρίλη του 1912 και στα 22 της εκείνη, γεννημένη στις 25 Μάρτη 1914, ξεκίνησαν την κοινή τους πορεία στη ζωή στις 2 Φεβρουαρίου του 1936. Ο Σεραφείμ λάτρευε τα γράμματα, διψούσε για μόρφωση. Έτσι, αφού τέλειωσε το σχολαρχείο, εκπληρώνοντας το τάμα των γονιών του, το πρώτο αρσενικό παιδί της οικογένειας να ενταχθεί στους κόλπους της Εκκλησίας, ολοκλήρωσε τις σπουδές του στην Ιερατική Σχολή της Κορίνθου. Μέχρι να έρθει όμως η ώρα της χειροτονίας του από τον επίσκοπο Συνέσιο, εκείνος δούλευε ως ξυλουργός και η Ιωάννα στην καλλιέργεια της γης, για να στήσουν σιγά σιγά με αγάπη το σπιτικό τους, περιμένοντας ταυτόχρονα με αγωνία το πρώτο τους παιδί. Ήταν 8 του Νοέμβρη του 1936 που ο Σεραφείμ έτρεχε από φίλο σε φίλο και από συγχωριανό σε συγχωριανό για να μοιραστεί τη χαρά του για τον ερχομό του πρωτότοκου γιού του, του Δημήτρη. Κερνούσε όποιον συναντούσε στο δρόμο. Έτσι έκαναν εκείνη την εποχή για τα αγόρια. Στο πρόσωπο του πρώτου του γιου έβλεπε το συνεχιστή του ονόματος της οικογένειάς του, τον άξιο διάδοχό του. Το ίδιο συνέβη και όταν περίπου 8 χρόνια μετά, στις 30 Μαΐου του 1944, ήρθε στον κόσμο ο δεύτερος γιος της οικογένειας, ο Βασίλης, ο μικρός τους Βασιλάκος. Ο Σεραφείμ, που εν τω μεταξύ είχε ενταχθεί στο χώρο της Εκκλησίας ως ιερέας στην Παναγία της Κρυπού, φορτωμένος από τις δυσκολίες του πολέμου, είχε κάθε λόγο για τον ερχομό αυτού του παιδιού να νιώθει αισιόδοξος και ευτυχισμένος. Κάθε Κυριακή η φωνή του στην Εκκλησία πλημμύριζε από το μέταλλο της χαράς και της ελπίδας που έφερνε ο ερχομός του νέου μέλους της οικογένειάς του και ένιωθε δυνατός και περήφανος που θα μεγάλωνε 2 παλικάρια. Και εκείνοι εκπλήρωσαν κάθε προσδοκία του. Η σκληρή δουλειά, η μελέτη, το πείσμα και οι φιλοδοξίες τους οδήγησαν στην κορυφή της επιτυχίας και στην εκπλήρωση όλων των ονείρων τους. Μηχανολόγος μηχανικός ο Δημήτρης, μαθηματικός ο Βασίλης. Η επαγγελματική επιτυχία, η κοινωνική καταξίωση και η οικογενειακή ευτυχία των παιδιών είναι η δικαίωση των αγωνιών, των κόπων και των προσδοκιών κάθε γονιού.
εκεί αυτό, ο Παπασεραφείμ και η παπαδιά του, η κυρα Γιαννούλα, το γεύτηκαν με το παραπάνω από τα παιδιά τους και έτσι έφυγαν ήσυχοι. Με πικρές και με πόνους. Και τώρα που μας παντρέψες, μας έκανες γειτόνους. Το έχω με παράπονο, πατέρα, από σένα. Γιατί τα παλιοχωράφα μας τα έχεις μπερδεμένα. Ο Βασίλης Παπαπαναγιώτου λοιπόν γεννήθηκε στις 30 Μαΐου του 1944 στον ερχομενό της Βιωτίας. Γεννήθηκε τη χρονιά της απελευθέρωσης, της χαράς, της αναγέννησης και της ελπίδας. Ίσως γι' αυτό είναι και ένας άνθρωπος ελεύθερος, χαρούμενος, αισιόδοξος, γενναιόδωρος, ευαίσθητος και καλόκαρδος. Ζωηρός και ανήσυχος από μικρός, γεννημένος για αναποδιές και αταξίες. Λάτρευε το παιχνίδι, ξεγνιόταν με τις ώρες, στο προαύλιο της Κρυπού, στην πλατεία του Άι Σώστη, στις γειτονιές και στις σαλάνες του χωριού του. Τι να πρωτοπεί κανείς για τις σκανδαλιές του? Για το ότι έβαψε με τους φίλους του το πόδι του κόκκινο με βύσσινα για να τρομάξει ο αδερφός του, ότι δήθεν το τζίπησε φίδι? Για το ότι μια μέρα που θύμωσε επειδή οι γονείς του πήραν βιβλιοθήκη στον Δημήτρη, μάζεψε τα πρικιά της μάνας του και κρύφτηκε στην ντουλάπα, δημιουργώντας πανικό σε όλους ότι το παιδί χάθηκε? Βιβλιοθήκη στο Δημήτρη, είπε, τα πρικιά σε μένα. Ή για την επινόησή του να βάλει ένα κουδουνάκι που θα τον ειδοποιούσε κάθε φορά που ο Παπασεραφείμ θα πλησίαζε την παπαδιά του, επειδή οι γιατροί είχαν απαγορεύσει οποιαδήποτε ζωηράδα λόγω ενός καρδιακού επεισοδίου. Όπως ήταν φυσικό, όταν ήρθε ο καιρός για το σχολείο, δεν τον ενθουσίασε η ιδέα να κλειστεί σε μια αίθουσα. Το σχολείο ίσως ήταν λίγο για αυτόν. Ανήσυχο πνεύμα, κοφτερό μυαλό, παιδί γεμάτο ενέργεια. Έβρισκε καλύτερη ιδέα να γεμίζει τις ώρες του κοντά στη φύση, στο παιχνίδι και κυρίως στα ποδοσφαιράκια στο καφενείο του Βούτσα. Παρ' όλα αυτά, από τις αίθουσες του ιστορικού δημοτικού σχολείου Ερχομενού, από τα παλιά ξύλινα βαριά θρανία του, ξεκίνησε η πορεία του Βασίλη στα δέδαλα μονοπάτια της γνώσης, η οποία συνεχίστηκε στο γυμνάσιο του Αργυρίου. Βέβαια, ο Βασίλης ποτέ δεν έπαψε να είναι ζωηρός, αλλά κατάφερε να εξελιχθεί σε έναν από τους καλύτερους μαθητές της τάξης του.
ένα καιρό που με στενέ η μάνα μου σχολείο κι ο δάσκαλος μου με βάζε στο πρώτο το κρανίο. Ο πιο καλός, ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη κι οι δάσκαλοι μου με είχανε μη βρέξει και μη στάξει. Πάντοτε στο τετράδιο βάθμο έπαιρνα 10 κι αν στη ζωή πήρα 0 τα φτύνια γυναίκα. Ο πιο καλός, ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη κι οι δάσκαλοι μου με είχανε μη βρέξει και μη στάξει. Έλεγχο διαγωγή είχα κοσμιοτάτη κι όμως οι συνανάστροφες όλες αυτές Μανώλη μου βγάλανε το μάτι. Ο πιο καλός, ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη κι οι δάσκαλοι μου με είχανε μη βρέξει και μη στάξει. Ήταν Ιούνις του 1963 όταν τέλειωσε το γυμνάσιο. Ήταν η ώρα που έπρεπε να ανοίξει τα φτερά του, να αφήσει τους γονείς του και τον ορχομενό, να οικοδομήσει το μέλλον του και να υλοποιήσει τα όνειρά του. Ήταν τότε που τα βήματά του τον οδήγησαν σε έναν άλλο ιστορικό και πανέμορφο τόπο, σε μία μαγευτική πόλη που θα καθόριζε την υπόλοιπη ζωή του, στη Θεσσαλονίκη. Θα πάρω το αμάξι μου στη τσέπη Καρτσιλίκη κι απόψε τα μεσάνυχτα θα έρθω Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη σε μια στον κόσμο δεν είναι άλλη. Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου κάνει. Θεσσαλονίκη μάγισσα τραβά σαν το μαγνήτη. Θεσσαλονίκη μάνα μου, γλυκιά Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη σε μια στον κόσμο δεν είναι άλλη. Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου καλή.
Θεσσαλονίκης όμορφης όλες τις γειτονιές σου, με τα γλυκά κορίτσια σου και τις παλιές γωνιές σου. Θεσσαλονίκη είσαι μια στον κόσμο δεν είναι άλλη, Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου κάνει. Σπουδές στο μαθηματικό τμήμα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και στρατιωτικό στο 3ο Σώμα Στρατού. Μελέτη, δυσκολίες, αλλά και ξεχνιασιά, γλέντι και ωραίες στιγμές. Η ζωή του Βασίλη ήταν γεμάτη, γευόταν κάθε χαρά της. Άρπαζε τις ευκαιρίες για να κάνει πραγματικότητα τα όνειρά του. Και φυσικά, όπως πάντα, λάτρης του ωραίου φαγητού, του ωραίου ντυσίματος, του ωραίου τοπίου, του ωραίου χώρου και φυσικά του ωραίου φίλου. Ο Βασίλης, ολόκληρος άντρας πια, επιμελής φοιτητής, ζούσε σε ένα άλλο περιβάλλον, γνώριζε καινούργια πράγματα, αποκτούσε νέες εμπειρίες. Όμως, παρέμενε ζωηρός και κυρίως ακαταμάχητος. Για να σε θέλουν οι γυναίκες πρέπει να είσαι ασυναγωνιστός. Για να αρέσεις τις γυναίκες πρέπει να είσαι ασυμβίβαστος και άνετος, αμίλητος. Πρέπει να είσαι ακαταμάχητος. Για να τρελαίνεις τις γυναίκες ακαταμάχητος. Για να πεθαίνουν οι γυναίκες ακαταμάχητος. Συμβαίνει συνήθως, ήρθε και η στιγμή που βρήκε και ο Βασίλης το δάσκαλό του. Το φύσιμα του Βαρδάρη έφερε κοντά του μια απλή και γλυκιά κοπέλα, την Νίκη Θεοδόρου, του Βασιλείου και της Μαραγδής από το Κίτρος Πιερίες, που έμελε να γίνει σύντροφος και η συνοδοιπόρος της ζωής του για 40 ολόκληρα χρόνια. Ο Βασίλης, όντας ένας άνθρωπος που στόχευε πάντα ψηλά, ενέπνευσε, παρότρινε και στήριξε την Νίκη για να δώσει εξετάσεις στην ιατρική και να γίνει τελικά μια καταξιωμένη μικροβιολόγος. Στις 5 Μαΐου του 1973, επισημοποιώντας τη σχέση τους, παντρεύτηκαν στη Θεσσαλονίκη, στην Παναγία Χαλκαίων. Η ευτυχία τους ολοκληρώθηκε στις 4 Δεκεμβρίου του 1973 με τη γέννηση του πρώτου τους γιου του Μάκη και 2 χρόνια αργότερα, στις 2 Ιουλίου 1975, η οικογένεια υποδέχτηκε με χαρά και το νέο μέλος της, έναν ακόμη γιο, τον Γιάννη. Έχοντας δημιουργήσει λοιπόν το αγαπημένο αυτό ζευγάρι, μια όμορφη οικογένεια, δουλεύει σκληρά για την επαγγελματική καταξίωση και επιτυχία. Από τη Θεσσαλονίκη στην Αθήνα, στον Ορχομενό και τέλος στην φιλόξενη Λιβαδιά. Ο Βασίλης ξεκίνησε την καριέρα του ως εκπαιδευτικός από το Γυμνάσιο Ελιάρτου, όπου διορίστηκε στις 27 Αυγούστου 1973 και δίδαξε για 1 χρόνο. Συνέχισε στο Γυμνάσιο Αρένων Λιβαδιάς, στο Λύκειο Αρένων Λιβαδιάς, για 2 χρόνια στο Μεικτό Γυμνάσιο Ερυθρού Σταυρού στην Αθήνα, στο
στο πρώτο και στο δεύτερο Λύκειο Λιβαδιάς, ώσπου το Σεπτέμβριο του 1992 έγινε ο γυμνασιάρχης του Τρίτου Γυμνασίου Λιβαδιάς. 35 χρόνια ολόκληρα πετυχημένης καριέρας στον χώρο της εκπαίδευσης έδωσε τα φώτα του σε εκατοντάδες παιδιά. Αφιέρωσε ώρες ολόκληρες για να μεταδώσει με μεράκι και αγάπη τις γνώσεις του. Ενέπνευσε πολλούς από τους μαθητές του. Κέρδισε την εμπιστοσύνη, την αγάπη και την εκτίμηση των συναδέλφων του. Και δεν δίδαξε μόνο τα μαθηματικά, αλλά και το ήθος, το σεβασμό και την αξιοπρέπεια. Σαν γυμνασιάρχης ήταν ίσος μεταξύ ίσων. Ένας καλός καπετάνιος, ένας άξιος και γενναιόδωρος ηγέτης. Παράλληλα η Νίκη έστησε το ιατρείο της, κέρδισε την εμπιστοσύνη και την εκτίμηση των συμπολιτών της και όχι μόνο, οικοδομώντας μία αξιοθαύμαστη καριέρα. Αναμνήσεις μένουν οι ωραίες στιγμές, τα φιλιά, οι όρκοι κι οι χαρές. Ο καιρός κυλάει κι οι αγάπες περνούν κι οι καρδιές μας όλα τα ξεχνούν. Κάποια μέρα φτάνει ένα γκρίζο πρωί που δεν σου γέλα πια η ζωή και για συντροφιά σου έχεις τη μοναξιά κι αναμνήσεις μέσα στην καρδιά. Έτσι, όλα στοιχεία τους. Τα αποτελέσματα των εξετάσεων ήταν ξεκάθαρα. Η αρρώστια χτυπούσε την πόρτα τους. Η υγεία της αγαπημένης του Νίκης είχε κλονιστεί. Ο Βασίλης έχασε το έδαφος κάτω από τα πόδια του. Ένας άλλος αγώνας άρχιζε. Ο αγώνας για τη ζωή. Και ο Βασίλης έπρεπε να σταθεί δυνατός κοντά της. Δεν ήταν λίγες οι στιγμές που λύγιζε και με δάκρυα στα μάτια προσευχόταν η αγαπημένη του σύζυγος να ζήσει όσο το δυνατόν περισσότερο. Όταν κλαίει ένας άντρας, τα βουνά ραγίζονται, τα ποτάμια σταματάνε και τον συλλογίζονται. Γιατί πίκρα που το λιώνει δεν τελειώνει, γιατί πίκρα που το λιώνει δεν τελειώνει. Κάθε φορά που οι γιατροί του δίναν ευχάριστες ειδήσεις, τους φιλούσε τα χέρια, γιατί η Νίκη ήταν ακόμη δικιά τους, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Έτσι κυλούσε ο καιρός. Τα παιδιά μεγάλωσαν, σπούδασαν, αποκαταστάθηκαν, κάνοντας τους γονείς τους ευτυχισμένους και υπερήφανους, με κορυφαία στιγμή το γάμο του πρωτότοκου γιου στις 7 Νοεμβρίου του 2003. Η αγωνία και η σκιά της αρρώστιας όμως δεν έπαψε να υπάρχει και δυστυχώς επανήλθε δρυμύτερη. Αυτή τη φορά ο αγώνας μαζί της ήταν άνισος. Η Νίκη σιγά σιγά έσβηνε, χανόταν, έμενε μόνη μαζί της. Μέσα αυτή τη βάρκα
είμαι μοναχή κι έχω συντροφιά μου κάτασπρο πουλί. Σημάδι ρίχνω στο γυαλό και πώς να σου το πω. Είσαι ένα αστέρι μακρινό, τη νύχτα σε φιλώ. 2 χρόνια αργότερα, στις 19 Μαρτίου του 2005, η Νίκη έχασε τη μάχη, αφήνοντας το Βασίλη μόνο και τα παιδιά χωρίς τη στοργή της. Κι ήταν ακόμη πολύ νέα. Είχε τόσα όνειρα. Έφυγε όμως για πάντα, χωρίς να προλάβει να χαρεί το εγγονάκι που έρχεται και που τόσο πολύ ήθελε. Μια γυναίκα φεύγει, μια σωστή κυρία, τα βήματα της σβήνουν μια θλιβερή ιστορία. Κάνει κρύο η βροχή, πάγωσε στη στέγη, μια γυναίκα φεύγει, μια γυναίκα φεύγει. Τα 40 χρόνια κοινής ζωής η λησμονιά δεν τα αγγίζει. Όλα ήταν άδεια χωρίς εκείνη. Η μοναξιά γινόταν αφόρητη. Ο Βασίλης όμως έπρεπε να αντιδράσει. Η ζωή τον χρειαζόταν και εκείνος χρειαζόταν τη ζωή. Σε αυτή τη φάση συνάντησε τη Σοφία, την τωρινή του σύζυγο. Άφησε τη λύπη, πάρε τη χαρά, κοίταξε τον ήλιο κι άνοιξε φτερά. Ας τη ζωή σου το δρόμο να πάρει, η μοίρα φροντίζει γι' αυτό. Κι αν είναι γραφτό να ανεβεί στο φεγγάρι, ίσως να γίνει κι αυτό. Αν η αγάπη τελειώσει και την καρδιά σου πληγώσει, ας τη ζωή σου το δρόμο να πάρει, η μοίρα φροντίζει γι' αυτό. Τον Βασίλη τον πρωτογνώρισα όταν διορίστηκε ως νέος καθηγητής μαθηματικός στο Λύκειο της Λιβαδιάς. Τότε ήμουνα στην 6η Γυμνασίου. Ήμουν πολύ καλός στα φιλολογικά μαθήματα, ήμουν πολύ κακός στα μαθηματικά. Ο Βασίλης όμως το είχε δει αυτό και με βοήθησε πολύ ώστε να πάρω βαθμό προβιβάσιμο στα μαθηματικά. Κανόνιζε έτσι τα πράγματα ώστε να έχω καλό βαθμό στα προφορικά, γιατί στα γραπτά ήταν δεδομένο ότι δεν θα πάω καλά και πάντα με βοηθούσε και με στήριζε. Το θυμάμαι αυτό και το λέω πάντα. Γιατί ήταν ευρύκαρδος και κυρίως έβλεπε τα ταλέντα και τις κλίσεις του κάθε μαθητή. Δεν ζόριζε τα πράγματα δηλαδή εκεί που δεν υπήρχε λόγος. Ο Βασίλης από τότε έκανε μια πολύ μεγάλη δρόμη εδώ στην Λιβαδιά και στη σχολική κοινότητα. Πέρασαν πάρα πολλά παιδιά από τα χέρια του, ήταν εξαιρετικός καθηγητής και πολλοί νέοι επιστήμονες σήμερα οφείλουν το γεγονός ότι είναι επιστήμονες και καλοί επιστήμονες και λειτουργούν στην κοινωνία της Λιβαδιάς στο Βασίλη του Παπαναγιώτου. Ο Βασίλης από το καλοκαίρι και μετά θα ιδιωτεύσει. Είμαι σίγουρος ότι θα βρει τρόπους να ασχολείται με τα κοινά, να ασχολείται με τους μαθητές, γιατί αυτή ήταν η ζωή του. Ήταν ένας άνθρωπος με ποιότητα, με ήθος και με πάρα πολύ καλή κατάρτιση ως μαθηματικός. Του εύχομαι τα καλύτερα στην νέα ζωή που ξεκινάει τώρα. Με τον Βασίλη του Παπαναγιώτου έχουμε μια πολυετή γνωριμία. Καταρχήν οικογενειακή φιλία, συναδελφική φιλία, συνυπηρετήσαμε. Έτυχε με τον Βασίλη, τα είχαμε όλα μαζί. Ο Βασίλης του Παπαναγιώτου ήταν ο φιλόλογος μαθηματικός. Κατάλαβε τι θέλω να πω. Ο Βασίλης του Παπαναγιώτου είχε ένα ελάττωμα.
ήταν να μην του δώσεις μια ιδέα. Να κάνουμε δηλαδή κάτι το καινούριο. Ήτανε αμέσως να το φτιάξουμε, να το υλοποιήσουμε. Άνθρωπος της προσφοράς, της εντιμότητας, της διαφάνειας και της γρήγορης λύσης. Και όταν η ζωή τα έφερε διαφορετικά, που εκεί ο καθένας άνθρωπος δοκιμάζεται, αντιμετώπισε με ψυχραιμία, με ανθρωπιά, την αγαπημένη του νίκη, στήριξε με κάθε τρόπο τους μαθητές μου, δηλαδή τα δύο υπέροχα παιδιά του, και τώρα από ό,τι μαθαίνω αποφάσισε να εγκαταλείψει την εκπαίδευση, να συνταξιοδοτηθεί, αλλά θα τον έχετε, από ό,τι καταλαβαίνω, πολύ καιρό μαζί σας, γιατί ο Βασίλης είναι ταγμένος στην εκπαίδευση. Όπως και να έχει όμως το πράγμα, ο Βασίλης θα παραμείνει το ίδιο ο συνάδελφος, ο δάσκαλος και πάνω απ' όλα ο πολύ καλός φίλος. Γυρίζω αρκετά χρόνια πίσω, στα Θρανία και σε αυτό το γνώριμο χώρο, για να μιλήσω για έναν άνθρωπο ο οποίος, για μένα τουλάχιστον, αλλά και για μία ολόκληρη γενιά, έχει δώσει αυτό που λέμε τη ζωή του σε αυτό τον όρο και σε αυτή την υπηρεσία που ονομάζεται παιδεία. Είναι πραγματικά ένας υπηρέτης των παιδιών, ένας άνθρωπος ο οποίος έδωσε τη ζωή του με το δικό του ξεχωριστό τρόπο και έδωσε μαθήματα για μια ολόκληρη γενιά και στη συνέχεια για πολλές ακόμα γενιές μετά από μας. Γυρίζω, είπα, πίσω αρκετά χρόνια για να πω αυτό που αισθάνομαι και να κάνω μία κατάθεση ψυχής για το δάσκαλο, τον οποίο γνώρισα όχι απλά και τυπικά σαν έναν καθηγητή μαθηματικών, αλλά για το δάσκαλο ο οποίος μπόρεσε και κατάφερε και έκανε πράξη αυτό που εννοούμε με την έννοια του δασκάλου. Να μεταφέρει δηλαδή, όχι στήρα γνώση, όχι απλά και μόνο την ύλη την οποία ορίζει κάθε φορά το Υπουργείο Παιδείας, αλλά τον άνθρωπο ο οποίος έδωσε μαθήματα ζωής και το ευρύτερο νόημα και τις ευρύτερες έννοιες της λέξης παιδεία. Γιατί δάσκαλος για μας είναι ο άνθρωπος, πιστεύω, ο οποίος δίνει με το δικό του τρόπο και το δικό του παράδειγμα και μεταφέρει την πραγματική έννοια των αξιών, τις πραγματικές έννοιες των αξιών του ανθρώπου. Αυτό λοιπόν το έχει καταφέρει περίτρανα και δεν είναι λόγος μόνο απλά για να λέγεται. Εμείς το έχουμε ζήσει, το έχουμε βιώσει, έχουμε πάρει μαθήματα, όπως και εγώ έχω πάρει πολλά μαθήματα από τον καθηγητή μου τον Βασίλη, τον οποίον τώρα για καλή μου τύχη έχουν καθηγητή και διευθυντή στο σχολείο και τα παιδιά μου, και μακάρι να είχε ακόμη περισσότερες δυνατότητες να ακολουθήσουν και να μπορέσει έτσι να μεταδώσει τις αξίες της ζωής και στις επόμενες γενιές. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτό που μας μετέφερε. Ένα μεγάλο παράδειγμα για τους καθηγητές και τους δασκάλους, οι οποίοι συνεχίζουν με τον τρόπο το δικό του την μετάδοση της πραγματικής παιδείας. Ένα μεγάλο παράδειγμα για τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με την παιδεία και θέλουν με τον τρόπο τους να προσφέρουν. Ο δάσκαλος λοιπόν και καθηγητής
Σημαίνει άνθρωπος, σημαίνει μετάδοση των ανθρωπίνων ιδεωδών και των ανθρωπίνων αξιών. Εύχομαι να είναι καλά, να μεταδώσει αυτά που ξέρει και αυτά που μπορεί στους χώρους που τώρα θα ασχοληθεί και είμαστε μαζί του. Αγαπητέ κύριε Βασίλη, ήταν το σχολικό έτος 1980-81 που ήμουν μαθήτρια της 3ης Λυκείου και εσύ ο καθηγητής μου στα μαθηματικά. Ήταν το σχολικό έτος 2005-2006 που η Ειρήνη, η κόρη μου, ως μαθήτρια της πρώτης τάξης περνούσε το κατόφλι αυτού του σχολείου που εσύ είσαι γυμνασιάρχης. Ήταν Ιούνιος του 81 που στο κατόφλι του πρώτου Λυκείου Λιβαδιάς μας αποχαιρετούσες με ένα ζεστό χαμόγελο και πολλές ευχές για το νέο μας ξεκίνημα. Και είναι Ιούνιος του 2007 που όλοι οι μαθητές, οι συνάδελφοι και οι φίλοι σου σε αποχαιρετούν με αυτή τη μικρή γιορτή ως ελάχιστη τιμή στον εξαίρετο εκπαιδευτικό συνεργάτη και άνθρωπο. Καλέ μου δάσκαλε, κάποτε με δίδαξες τα μαθηματικά και την αγάπη για την πρόοδο και τη γνώση. Αυτά τα 2 χρόνια με δίδαξες πως η ζωή είναι γενναιόδορη με τους δυνατούς και πως τελικά η τύχη ευνοεί τους ικανούς. Σε ευχαριστώ λοιπόν για τότε και για τώρα. Σε ευχαριστώ για όλα και για πάντα. Κάποιες φορές, παρορμητικός καθώς είναι, μας εκτόξευε από τον Αδύρ στο Ζενίθ και αντίστροφα. Όμως αυτά έσβηναν όταν ηρεμούσε, με μια μεγάλη αγκαλιά που είχε για όλους και με τα γλυκά φυλάκια που μας έδινε στο μάγουλο. Δυστυχώς, όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν. Ήρθε η στιγμή του αποχωρισμού. Αγαπημένε μας Βασίλη, δεν θα σε ξεχάσουμε ποτέ. Θα είσαι πάντα ο δικός μας γυμνασιάρχης, ο δικός μας άνθρωπος. Θα μας λείψεις. Να είσαι ευτυχισμένος στην καινούργια σου ζωή, να είσαι πάντα καλά. Αυτό ήταν το σενάριο ζωής που μπορέσαμε να συνθέσουμε για τον κύριο Βασίλη Παπαναλιώτου. Τον δικό μας Βασίλη, τον αγαπημένο μας γυμνασιάρχη, τον καλό μας συνάδελφο, τον πνευματικό μας πατέρα, τον αξιολάτρευτο άνθρωπο και φίλο. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ ότι ήταν πάντα παρόν στα καλά και στα άσχημα. Μας στήριζε, μας προστάτευε, μας καθοδηγούσε. Έσκυβε με αγάπη στο πρόβλημα του καθενός μας, προσπαθώντας να βρίσκει την ιδανική λύση και να κρατά τις ισορροπίες. Η έμπνευση, η υλοποίηση όλων όσων έγιναν εδώ ανήκουν σε ποιον άλλον, αποκλειστικά και μόνο, στη Λίτσα την Αθανασοπούλου. Συνέβαλαν ελάχιστα η κυρία Πλατώνη Αγλαία, η κυρία Παπαδημητρίου Γιούλα και ο κύριος Γιάννης Ρόγκας. Ευχαριστούμε θερμά όλους εκείνους που έδωσαν τις πληροφορίες και το υλικό για το απόψινό αφιέρωμα. Δεν ξέρω μάτια μου τι θα πει αγάπη. Όλη μια λέξη λένε κι είναι αρκετή. Μαζί σου έμαθα να ψάχνω αυτό το κάτι που κάνει 2 κορμιά να αντέχουνε μαζί. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, δώσ' μου να ανέβω σε ένα Θεό, σε σένα τώρα πιστεύω. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά κι είμαι μαζί σου, έτσι κερδίζω στη ζωή τη ζωή σου. Για όλα αυτά, σαν ελάχιστο δείγμα ευγνωμοσύνης και αγάπης, τα παιδιά ετοίμασαν αυτή την παράσταση και ο Σύλλογος Διδασκόντων αποφάσισε να ονομάσει αυτή την αίθουσα Βασιλείου Παπαπαναγιώτου, διότι ένα κομμάτι της ψυχής σου είναι και θα μείνει εδώ. Σκηνή σαν ροκ συγκρότημα
φανεί